Αλλάζουμε θέμα και περνάμε στην ισχυρή δημοκρατία, στο ισχυρό κράτος δικαίου. Θα μας μιλήσει η Κατερίνα Παπανικολάου, που είναι νομικός, διδάκτορ νομικής, ειδική επιστήμονα στο Συνήγορο του Πολίτη και πρώην μέλος της ΑΔΑΕ, με τίτλο «Από τον μεταπολιτευτικό συνταγματισμό των δικαιωμάτων στην κοινωνία της ασφάλειας του 21ου αιώνα». Κατερίνα, έχεις το λόγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστίες θερμές για την τιμητική πρόσκληση στην πρίτανη του Παντίου Πανεπιστημίου, κυρία Κουλούρη, και στον κοσμήτορα της Σχολής Πολιτικών Επιστημών, στον Δημήτρη Χριστόπουλο, στους οποίους οφείλουμε την απόψινή εκδήλωση. Είναι σημαντικό που το Πάντιο Πανεπιστήμιο παραμένει ένα ανήσυχο ακαδημαϊκό ίδρυμα, εντόνως παρεμβατικό στα κοινωνικά επίδικα, όπως δηλαδή επιβάλλεται να είναι κάθε φορέας ακαδημαϊκής γνώσης και έρευνας. Πού πηγαίνει αλήθεια η μεταπολίτευση, καλούμαστε να σκεφτούμε, η οποία κατά τη συμβατική γενεαλογία του γραμμικού χρόνου οδεύει ήδη προς το δεύτερο μισό του πρώτου της αιώνα. Τέτοιες γενέθλιες επετηρίδες αποκτούν ενδιαφέρον, είναι αλήθεια, μόνο υπό την προϋπόθεση αναστοχαστικής θεώρησης και επαναπροσδιορισμού των περαιτέρω. Κατευθείαν στο θέμα. Σε ό,τι αφορά τη θεσμική αποτίμηση της πεντηκονταετηρίδας, αν έπρεπε να συμφωνήσουμε σε έναν αποφθεγματικό τίτλο, θα πρότεινα κάτι που να περιέχει στοιχεία χαρμολύπης. Με άλλα λόγια, υπάρχουν και καλά και κακά νέα. Τα καλά νέα, κατά πρώτον, η θετική διάσταση αυτής της αποτίμησης. Το μεταπολιτευτικό σύνταγμα του 1975 και οι αναθεωρητικές μετεξελίξεις του πρίκησαν την τρίτη ελληνική δημοκρατία με θεσμούς εμπολής αντάξιους του φιλελεύθερου κράτους δικαίου. Ειδικότερα πλήρης κατάλογος ατομικών δικαιωμάτων, από τα κλασικά που αφορούν την ελεύθερη ανάπτυξη της προσωπικότητας, τη θρησκευτική ελευθερία, μέχρι τα συναρτώμενα με τις νέες τεχνολογίες της ψηφιακής εποχής. Προσωπικά δεδομένα, κοινωνία της πληροφορίας και ούτω καθεξής. Επιπλέον, ανεξάρτητες αρχές και μάλιστα συνταγματικής περιοπής, θεσμοί κοινοβουλευτικής λογοδοσίας, δικαστικός έλεγχος συνταγματικότητας των νόμων, επαρκή εκ πρώτης όψεως θεσμικά αντίβαρα. Τα κακά νέα τώρα, η αρνητική διάσταση δηλαδή της αποτίμησης, ένα ερώτημα. Αντιστοιχεί αυτός ο θεσμικός σχεδιασμός στην καθημερινή πράξη? Με άλλα λόγια, η λειτουργία των θεσμών στη διάρκεια αυτών των χρόνων απέδειξε ότι διασφαλίζεται η αποτελεσματική άσκηση των δικαιωμάτων για τους αποδέκτες τους, για όλους εμάς δηλαδή. Είναι η ποιότητα της δημοκρατίας, με άλλα λόγια, ανάλογη των καταστατικών εξαγγελιών της μεταπολίτευσης? Υπάρχουν ενεργά θεσμικά αντίβαρα ικανά να αντισταθμίσουν όταν παραστεί ανάγκη τις αυθαιρεσίες της κυβερνητικής πλειοψηφίας? Το εύκολο θα ήταν να διολιστήσει η συζήτηση σε κατηφείς διαπιστώσεις περί των ανεπαρκειών της δημοκρατίας, ελλημάτων κλπ. Στοιχείων δηλαδή που συνηγορούν στην απόκλιση της θεωρίας από την πράξη. Επειδή όμως μικρή αξία έχουν μάλλον τέτοιοι μελαγχολικοί αφορισμοί, σκέφτηκα να εστιάσουμε σε δύο μόνο από τα ούκο λίγα ανάλογα τεκμήρια της απόστασης που χωρίζει τις καταστατικές προβλέψεις του Εθνικού Συντάγματος, των Διεθνών Συμβάσεων, του Ενωσιακού Δικαίου, όλα όσα ο καθηγητής Βενιζέλος περιγράφει ως επαυξημένο σύνταγμα, των εθνικών νόμων, των κανονιστικών πράξεων της διοίκησης, από την πράξη των δικαιωμάτων, του τρόπου δηλαδή που τα δικαιώματα καταλήγουν ή δεν καταλήγουν στους φορείς τους, σε όλους εμάς. Πρώτο αντιπροσωπευτικό πεδίο, και για να σας ευνηδιάσω λίγο όσο χρειάζεται για να μην με θεωρείτε απολύτως προβλέψιμη, δεν αφορά τις υποκλοπές. Η ετήσια έκθεση του Ελεγκτικού Συνεδρίου που δημοσιεύθηκε πρόσφατα κάνει λόγο για απευθείας αναθέσεις κατά τη διετία 2021-2022 συνολικού υπολογισμού 4,5 δις περίπου. Λίγο δηλαδή περισσότερο από το 2% του ΑΕΠ. Το Ανώτατο Δικαστήριο επιγραμματικά διαπιστώνει μεταξύ άλλων πολλών και τα παρακάτω. Το ερώτημα είναι εδώ, καταρχάς οι απευθείας αναθέσεις δεν είναι παράνομες, έτσι, είναι νόμιμες υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις, είναι όμως η εξαίρεση και δεν μπορεί να είναι ο κανόνας στον τρόπο με τον οποίο συμβάλλεται ο δημόσιος τομέας. Παρατηρεί λοιπόν το Ελεγκτικό Συνέδριο, το οποίο είναι ένα από τα τρία ανώτατα δικαστήρια, ότι καταρχάς οι δημόσιοι φορείς δεν προγραμματίζουν εγκαίρως και ορθολογικά την κάλυψη των αναγκών τους,
πολύ σημαντικό, δεν αιτιολογούν επαρκώς τον απρόβλεπτο και επίγοντα χαρακτήρα αυτών των αναγκών που οδηγούν στη διαδικασία, στην ανάγκη των απευθείας αναθέσεων, δεν αποδεικνύουν προηγούμενη έρευνα αγοράς, δεν παρέχουν εχέγγυα διαφάνειας ως προς την επιλογή του αναδόχου κλπ. Δεν σας κουράζω περισσότερο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που επισημαίνει καταληκτικά το ελεγκτικό συνέδριο είναι ότι η διακριτική ευχέρεια που παρέχεται στις αναθέτουσες αρχές χάριν απλούστευσης και επιτάχυνσης της διαδικασίας, κατά κανέναν τρόπο δεν σημαίνει ότι αυτές έχουν τη δυνατότητα να επιλέγουν όποιο φορέα επιθυμούν, χωρίς επαρκή αιτιολογία σε σχέση με την επιλογή τους. Δεύτερο αντιπροσωπευτικό πεδίο, δεν θα σας απογοητεύσω, θα έρθω σε αυτά που περιμένετε μάλλον να ακούσετε από μένα, στην άχαρη θεματική των τηλεφωνικών παρακολουθήσεων. Θα προσπαθήσω να μείνουμε σε μια διάσταση η οποία δεν έχει αναδειχθεί ιδιαίτερα, δεν είναι εντελώς άγνωστη, αλλά δεν έχουμε συζητήσει ιδιαίτερα γι' αυτό, η οποία αποτελεί μέρος των παθογενειών του συστήματος και που μάλλον είναι ενδεικτική των λόγων που και εδώ η θεσμική υπεροπλία του συντάγματος και όλων των προηγούμενων όπως είναι οι διεθνείς συμβάσεις, η εθνική νομοθεσία κλπ. Δεν αρκούν για να αποτραπούν μερικές φορές παρεκκλήσεις από την προστασία του δικαιώματος. Με άλλα λόγια, ό,τι συνέβη στην υπόθεση των παρακολουθήσεων προφανώς και δεν θα μπορούσε να είχε προβλεφθεί στη λεπτομέρειά του. Υπήρχε ωστόσο, διαρωτόμαστε, το έδαφος υπό προϋποθέσεις να οδηγηθούμε σε παραβίαση του δικαιώματος, καθώς ο τρόπος που από ό,τι φάνηκε λειτουργούν τα θεσμικά εχέγγυα στην πράξη δεν υπήρξε ιδιαίτερα αποτελεσματικός. Είναι μάλλον ευρύτερα πια γνωστό ότι η ανεξάρτητη αρχή, στην οποία το ελληνικό σύνταγμα έχει εμπιστευθεί μαζί με τη δικαστική αρχή την προστασία του δικαιώματος και στην οποία καταλήγει το σύνολο των δικαστικών αποφάσεων, των γνωστών διατάξεων που αφορούν την άρση του απορρίτου, δεν διαθέτει αξιοποιήσιμο αρχείο. Με άλλα λόγια, οι διατάξεις, αυτές οι 15-20 κατέτος διατάξεις που παραλαμβάνονται απλώς και μόνο από την ΑΔΑΕ και εδώ τελειώνουν όλα. Δεν ταξινομούνται και κάθε μια από αυτές δεν αποτελεί αντικείμενο ειδικής επεξεργασίας από την αρχή όπως απαιτεί ο νόμος, ο οποίος κάνει λόγο για υποχρέωση της αρχής σε σχέση με έλεγχο των όρων και της διαδικασίας άρσης του απορρίτου. Οι λόγοι που τεχνικά η ΑΔΑΕ δεν είναι σε θέση να εκπληρώσει την αποστολή της είναι πολλοί. Είναι σύνθετοι και σίγουρα δεν βαρύνουν στο σύνολό τους αποκλειστικά την ίδια την αρχή. Θα ήταν άλλωστε αφελές να ισχυριστεί κανείς ότι αν δεν ήταν ανενεργή αυτή η αρμοδιότητα της αρχής, το τοπίο σήμερα για το οποίο συζητάμε θα ήταν υποδειγματικό. Έχει ωστόσο αξία για τη συζήτηση που κάνουμε να αντιληφθούμε πώς στην πράξη μέρος της συνταγματικής αποστολής της αρχής ουδέποτε από ιδρύσεώς της εκπληρώθηκε. Θυμάστε άραγε πότε ήταν η πρώτη φορά που ακούσατε για την ανάγκη ψηφιοποίησης του αρχείου της ΑΔΑΕ? Για μια διαδικασία που θα καθιστούσε αξιοποιήσιμο το αρχείο της αρχής και θα μπορούσε να της επιτρέψει να ασκήσει την αρμοδιότητά της. Την πρόταση του ενοχλητικού και επίμονου Προέδρου της αρχής, Χρήστου Ράμου, υιοθέτησε ο Υπουργός Επικρατείας, κύριος Γεραπετρίτης, και έτσι προχώρησε η νομοθέτηση της διάταξης που επιτέλους προβλέπει την ψηφιοποίηση του αρχείου και την ηλεκτρονική διαβίβαση και αρχιοθέτηση εφ' εξής των σχετικών διατάξεων. Το άρθρο 19 ωστόσο του Συντάγματος και ο νόμος υπάρχει από το 1975 και ο ιδρυτικός νόμος της ΑΔΑΕ από το 2003. Η ανάγκη αυτή όμως μόλις το 2021 φάνηκε να γίνεται αντιληπτή και μολονότι μέχρι σήμερα ακόμη δεν έχει ολοκληρωθεί, εκκρεμεί η έκδοση των σχετικών υπουργικών αποφάσεων, μάλλον νομίζω ότι βρισκόμαστε σχετικά κοντά στην πραγματοποίηση αυτής της έλιξης. Μέχρι εδώ διαπιστώνουμε το υφιστάμενο έλλειμμα. Ωστόσο έχει αξία, και εδώ απλώς θέτω ερωτήματα, δεν υποκρίνομαι ότι έχω τις απαντήσεις. Άραγε σε όλα αυτά τα χρόνια η αρχή, η διοίκηση της οποίας συγκροτείται κατά τον νόμο από μέλη εγνωσμένου κύρους και το προσωπικό της είναι ειδικό επιστημονικό προσωπικό με τεχνοκρατική επάρκεια, κατά τούτο εξάλλου διαφοροποιούνται οι ανεξάρτητες αρχές σε σχέση με την υπόλοιπη δημόσια διοίκηση. Σε τι βαθμό είχε αναδείξει αυτό το έλλειμμα? Και εδώ ασφαλώς, όπως και άλλες φορές έχω δει, η επταετής θητεία μου στην διοίκηση της αρχής με καθιστά μέρος του προβλήματος. Αυτό το αναγνωρίζω και το λέω και το επισημαίνω εξ αρχής.
Δεύτερο επίπεδο, η Βουλή κατά τη λογοδοσία, κατά οι επιτροπές της Βουλής που έχουν την ευθύνη σε σχέση με τη λογοδοσία των ανεξάρτητων αρχών, όλα αυτά τα χρόνια ανέδειξαν άραγε το συγκεκριμένο έλλειμμα, είχαν την ευκαιρία να το κάνουν και δεδομένου ότι σήμερα βρίσκουμε ότι όλα τα κόμματα υπήρξαν και στις κυβέρνησης και αντιπολίτευσης, στη διάρκεια αυτών των χρόνων επίσης εδώ καταγράφεται ένα σημαντικό έλλειμμα. Η κοινωνία των πολιτών επίσης, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, οι ανεξάρτητοι γνωμοδοτικοί οργανισμοί για τα δικαιώματα, πόσο είχαν επισημάνει τα ελλείμματα αυτά στο κανονιστικό πλαίσιο. Ας δούμε ότι προσφυγές τέτοιων φορέων σε άλλες χώρες έχουν οδηγηθεί στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και υπήρξαν αφορμή και αιτία στη συνέχεια για αναθεώρηση των εθνικών κανονιστικών πλαισίων άλλων χωρών. Κάτι τέτοιο δεν συνέβη ποτέ στη χώρα μας μέχρι στιγμής. Αυτό στο οποίο θέλω να καταλήξω, για να μην υπερβώ το χρόνο, διότι ο συντονιστής υπήρξε ιδιαίτερα αυστηρός, όπως ήδη σας εξήγησε από την αρχή, είναι ότι θεσμούς που περιγράφονται στα καταστατικά κείμενα της δημοκρατίας μας διαθέτουμε. Δεν διαθέτουμε λίγους και θα έλεγα από πλευράς μου στην πλειονότητά τους μοιάζουν να είναι και αρκείς. Το ζήτημα είναι η απόσταση από τη θεωρία στην πράξη. Και σε σχέση με αυτό θα συμφωνήσω απολύτως με την προλαλή σας η Τρία, ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία η λεπτομερής τεχνική γνώση και η εμβάθυνση των θεσμών της δημοκρατίας. Ως ελπίδα, δεν είμαι βέβαιη πότε και αν θα οδηγηθούμε στη λύση, αλλά η μόνη προοπτική είναι αυτή. Κάτι άλλο από πλευράς μου δυσκολεύομαι πολύ να σκεφτώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ, Κατερίνα, θέλω να σε ρωτήσω ποιες είναι συγκεκριμένες εγγύησεις άρσης του απορρίτου που είναι βιώσιμες σε μια δημοκρατία όπως εμείς την νοούμε. Δηλαδή, αν νομοθετούσαμε αύριο σε αυτή τη χώρα, τι θα έπρεπε να παράξουμε ως αποτέλεσμα αυτής της αντίληψης, την οποία μας σκιαγράφησες? 6-7 σημεία είναι δεκτικά περαιτέρω βελτιώσεων. Επειδή όμως δεν θέλω να πλατιάσω, θα επιμείνω σε ένα το οποίο πολλές φορές έχει αναδειχθεί στο δημόσιο λόγο. Αιτιολογία, αιτιολογία, αιτιολογία. Όσο οι διατάξεις για την άρση του απορρίτου εκ του νόμου επιτρέπεται να μην περιλαμβάνουν ειδική αιτιολογία, τα πάντα είναι δυνατά. Ξαναλέμε, δεν είναι τελείως διαφορετικό ζήτημα το θέμα της δημοσιοποίησης της αιτιολογίας. Προφανώς και δεν θα είναι δημοσιοποιήσιμη η αιτιολογία που αφορά τα ζητήματα εθνικής ασφάλειας. Δεν θα αναλύονται οι λόγοι της εθνικής ασφάλειας σε δημόσια έγγραφα. Ωστόσο, θα είναι απολύτως καταγεγραμμένη στο κείμενο της σχετικής διάταξης και προσβάσιμη στα όργανα που έχουν την ευθύνη του ελέγχου ενώπιον των οποίων λογοδοτούν οι αρχές οι οποίες αποφαίνονται υπέρ της άρσης του απορρίτου. Είναι άλλο δεν θα πρέπει δηλαδή αυτό που προσπαθώ μήνες τώρα να φωνάξω με όση δύναμη έχω, είναι ότι είναι άλλο το ζήτημα της εθνικής ασφάλειας, της εχεμήθειας, του απορρίτου. Αλίμονο, είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά για να μην αντιλαμβανόμαστε ότι θα πρέπει να θωρακιστούν με τις εγγύησεις του απορρίτου. Είναι άλλο όμως αυτό και είναι άλλο η αιτιολογία, η οποία υπό προϋποθέσεις θα είναι προσβάσιμες στο πλαίσιο της λογοδοσίας. Δεν υπάρχει στη δημοκρατία, είναι αδιανόητο αυτό, δεν μπορεί να υπάρξει και δεν πρέπει να ανεχόμαστε κανένα όργανο το οποίο θα έχει τη δυνατότητα να μην λογοδοτεί πουθενά κατ' επίκληση της εθνικής ασφάλειας, του απορρίτου και όλων αυτών των αόριστων νομικών ενιών, οι οποίες αποτελούν εξαιρετικά μεγάλο κίνδυνο για τη δημοκρατία. Ήταν πάντα έτσι, είναι σήμερα έτσι και θα είναι πάντοτε έτσι. Αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Και βεβαίως ποτέ καμία δημοκρατία δεν θα πρέπει να εφησυχάζει ανεξάρτητα από την πλειοψηφία που κατέχει. Τα ζητήματα του κράτους δικαίου δεν έχουν να κάνουν ούτε με τη δημοφιλία των θεμάτων που απασχολούν το κράτος δικαίου, ούτε με τα εκλογικά ποσοστά. Έτσι. Είναι απολύτως απαραίτητο να διασφαλίζονται σε οποιαδήποτε συνθήκη σε κάθε δημοκρατικό κράτος. Αυτό από πλευράς μου. Δεν μπαίνω στα υπόλοιπα.